Recreation area. επιτυχίες όλων των εποχών. Είναι το μεσημεράκι της Πέμπτης, 5 Μαρτίου σήμερα. Είμαι η Μαργαρίτα Λόησου και μένουμε μαζί μέχρι τις 2. Και η αλήθεια είναι πως κατά καιρούς ακούμε πολλά και από πολλούς, και είναι η αλήθεια πως λίγες είναι οι εταιρείες που όσα λένε τα κάνουν πράξη, όπως η Κοσμοτέ Telecom, η οποία πριν κάποιους μήνες ανέλαβε να δώσει πρόσβαση σε μια νέα εποχή συνδεσιμότητας στα παιδιά όλων των δυσπρόσιτων σχολείων σε όλη την Ελλάδα, και το πραγματοποίησε ολοκληρώνοντας το έργο της και φέρνοντας γρήγορες ταχύτητες ίντερνετ έως 300 Mbps και σύγχρονο εξοπλισμό σε όλα τα δυσπρόσιτα σχολεία στην Ελλάδα. Για να έχει κάθε μαθητής, όπου και αν βρίσκεται, πρόσβαση σε έναν κόσμο απεριόριστων δυνατοτήτων. Μαθαίνουμε περισσότερα στο κοσμοτέ.gr. Πάμε να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό break. Σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Έρχομαι με 45 λεπτά μουσικής χωρίς καμία διακοπή για διαφημίσεις. Σας χρωστάω άλλη μία θεατρική πρόσκληση. Οπότε, αν έχετε όρεξη για θέατρο και μάλιστα για το Σάββατο που μας έρχεται, μείνετε εδώ στον Easy 97,2. Σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Την προστασία από τον ήλιο δεν τη διαπραγματεύεσαι. Sunscreen Velvet από τη Freshderm. Κατοχυρωμένη πατέντα αντιλιακής προστασίας με την αποκλειστική τεχνολογία Velvet Second Skin. Απόλυτα αναλαφρή αίσθηση, βελούδινη υφή χωρίς να αφήνει ίχνος λιπαρότητα στο δέρμα. Εξασφαλίζει άριστη κατανομή των αντιλιακών φίλτρων για ομοιόμορφη αποτελεσματική προστασία. Πατενταρισμένη καινοτομία Sunscreen Velvet από τη Freshderm. Λείπει ο Μάρτης από την IKEA. Δεν λείπει και εσάς δεν θα σας λείψει η έμπνευση, αφού με αγορές από 80 ευρώ και πάνω κερδίζετε 10% κουπόνι επιστροφής στην αξία της απόδειξής σας για τις επόμενες αγορές σας. Όροι και προϋποθέσεις στο IKEA.gr. IKEA. Ξέρεις με ποιον πήγα βόλτα στο κέντρο το πρωί? Με τον Πλάτωνα. Και εγώ χάζευα τις βιτρίνες με την Coco Chanel.
Εγώ θα πάω σούπερ μάρκετ με την Άννα Καρένινα. Α, ναι. Κι εγώ θα ετοιμάσω το μεσημεριανό με τη μαγείρισα του Κασταμάρ. Οι αγαπημένοι σου συγγραφείς, οι αγαπημένοι σου ήρωες, παντού μαζί σου. Jukebooks.gr, η συνδρομητική πλατφόρμα με audiobooks στα ελληνικά. Άκου απεριόριστα μόνο με 9,99 το μήνα. Στέκομαι στο ταμείο του σούπερ μάρκετ και εκεί που νομίζει ότι θα πληρώσω με μετρικά, του κάνω την τρίπλα. Φέρνω την κάρτα από το αριστερό στο δεξί και την πλασάρω στη δεξιά γωνία του POS. 1-0 στο 90 και πάω τελικό. Τώρα οι καθημερινές σου συναλλαγές με τις πιστωτικές κάρτες Mastercard της Εθνικής Τράπεζας μπορούν να γίνουν το εισιτήριό σου για τον μεγάλο τελικό του UEFA Champions League. Διεκδίκησε ένα από τα 10 διπλά εισιτήρια με 2 διανυκτερεύσεις και αεροπορικά για να απολαύσεις τη μεγαλύτερη ποδοσφαιρική βραδιά στη Βουδαπέστη. Ζήσε μεγάλες αθλητικές στιγμές με τις πιστωτικές κάρτες Mastercard από την Εθνική Τράπεζα. Η τράπεζα σύνορα. Όροι και προϋποθέσεις στο nbg.gr. Στο All Star Basket αυτού του μήνα, πόσο Hayes Davis χάρισε το κύπελλο στο Παναθηναϊκό και αλλάζει τα δεδομένα. Ολυμπιακός, το μαύρο κουτί της Κρήτης. Συνεντεύξεις, Νάσος Μπαζίνας, Σιλβέν Φρανσίσκο. Ευρωλίγκα, η ανάλυση δείχνει το φετινό φινάλε. Γιάννης Αντετοκούμπο, οι 3 δρόμοι των Bucks. NCAA, ώρα March Madness. All Star Basket, με δώρο μία διπλή αφίσα. Κυκλοφορεί στα περίπτερα την πρώτη Τετάρτη κάθε μήνα. All Star Basket, πάρε το μπάσκετ στα χέρια σου. Μα, χθες έγινε κάτι στο σχολείο. Κάποια παιδιά πήραν το τόσο Στέφανο. Θυμούσα πολύ. Την πήγα και του είπα: «Μα τι κάνεις, θα ήθελες να το κάνεις εσύ αυτό». Εγώ μοιράστηκα το τοστάκι μου με το Στέφανο. Ένιωσε δυνατός. Ονειρευτήκαμε έναν κόσμο χωρίς σχολικό εκφοβισμό. Το Νουνού Μπούντα μαζί με το χαμόγελο του παιδιού, ενοποιούν το πρόγραμμα Prohibited, you cannot go there, go around. 200 σχολεία Go σε around. 80.000 μαθητές. Tomorrow, Πρέπει να νιώθει δυνατό και να προχωράει Friday, με γερά βήματα. it is prohibited from 8 o'clock to 8 o'clock. 8 o'clock. Friday, Friday. 8 to 3. Oh. 3 o'clock Friday finish. So Friday, 3 o'clock, Saturday, Sunday free. Saturday free. And Sunday. Έχω traffic. Oh, έχω